Φίλοι και φίλες, είμαστε στην Περιστερώνα. Ο σκοπός μας είναι να πάμε στην Αγία Βαρβάρα να κάνουμε σουβλάκια. Λοιπόν, σουμνήσαμε τα όλα, κρέατα, πράγματα, αυτά. Όπως βλέπετε, οι σχάρες είναι πάστες μοτόρες. Είμαστε και τα κάρβουνα πάστες μοτόρες, αυτά είναι. Το λοιπόν, παρά δούμε τι θα κάνουμε. Όπως βλέπουμε, έχουν βγάλει τις πουλούδες έξω. Οι πουλούδες, πώς το λέτε, έχουν βγάλει τις πουλούδες. Οι πουλούδες έχουν βγει έξω και... Κίτρο, πες μου ήταν που πιάσεις τώρα. Ρε, τον το ηθρίδα, δεν είναι που τον άλλος. Της άρτας. Πες πιέρωσες. 39 ευρώ. 39 εμείς τα πιέρωσαμε. Άρα 39, 30, 40 και 30 πες. 70. 70. Ούτε 10 ευρώ.
Μάλιστα κύριοι. Φτάσαμε. Τα κορίτσια βράσαμε. Άργε, τι λέει το suspension? Σε βγάλει. Πολλά καλό, ναι. Είναι καλή η δρόμη, δόξα τω Θεώ. Φίλοι μου, Πόμπα, πολλά ωραίο. Να κάνουμε- Πάρα πολύ ωραίο. αυτό που βλέπετε εδώ είναι παράδεισος. Θα δείτε τώρα το 360 κάνουμε που θα βίντεο. κάνει η κάμερα γύρω-γύρω. Βλέπουμε τον Μάριο Πραστίδη, τον Αντώνη, τον Διονύση, τον Γιώργο, ο Παύλος έρχεται. Σηκώσαμε και τα ντρόουν, ξεκινήσαμε Βάνες, δουλειές, Κιτρομιλίδης, Πούλος, Τζονής. Είμαστε έτοιμοι για να ψήσουμε σουβλάκια. Λοιπόν, σήμερα είναι η μέρα πικνίκ. Ψήνουμε σουβλάκια. Χόπας! Αυτιστικό, μεν το σκέφτεστε. Ναι. Εγκεφαλικό. Λοιπόν, ψήνουμε σουβλούθια, Μεν το ψήνουν σούλα πια. κουλουμπρούες κλπ. Πέ μου, περνάς ωραία μάνα μου. Θέλω να σας πω ότι ήρθαμε στην Αγία Βαρβάρα με μια υπέροχη παρέα. Ήταν μια υπέροχη διαδρομή, ο δρόμος ήταν στεγνός, δεν υπήρχε καθόλου υγρασία, πολλά καλή θερμοκρασία μας. Μάλιστα. Έχουμε φέρει μαζί μας ντομάτες, αγκουράκια, έχουμε φέρει ωραία σουβλάκια, Είναι ωραία καλό το suspension, έτσι. αψιδά, γλουκάνικα. Μάλιστα. Ναι, και θα κάτσουμε σαν μια όμορφη οικογένεια εδώ να απολαύσουμε το γεύμα μας. Διότι είμαστε ωραία παρέα και περνούμε ωραία όλοι μαζί. Να μαντζούμαστε, είμαστε. Cheers. Cheers. Εγώ να κάνω σουφλέ Κοτόπουλο. Λοιπόν, το κάρβουνο γίνεται. Χρήστος Κιτρομιλίδης, Παρακαλώ. μέγα ψίστης. Το ξάζομαι το όνομα του. Λοιπόν. Και ετοιμαζόμαστε να βάλουμε πάνω μελιτζάνες, σουβλάκια, χαλούμι, λουκανικάκια. Λοιπόν, και πιτούλες. Ξεκινήσαμε το φεστιβάλ. Το φεστιβάλ έχει ξεκινήσει. Μάλιστα. Λουκάνικον, σουβλάκι. Διαγέστε. Πόσα επιτά. Πάρε 3 ευρώ το σκουπιδιάρι του Στροβόλου. Ακόμα το από υπάρχει. Σοβαρά τα θέματα μας. Σοβαρό το θέμα μας. Μέγα ψίστης, μέγα. Κάλε δεν τώρα πριν να ακούσω. Αυτά και με αυτά είμαστε πολλά ευχαριστημένοι που λέω τους. Το πράγμα πιάνουμε τα φαγιά, μην πιάνει στη βίλα μου. Μπορώ να πω, παιδιά, ότι είναι πιο σοβαρό κλαμπ. Μπράβο. Έλεγε έναν που είναι 395. Εν ούλοι που τα 302 και κάτω. Τελεία. Φοβερός ψίστης ο Παύλος. Εγώ είμαι άστρο να πιάνω 5 ευρώ να φάω ρε. Εντάξει, είμαστε παιδιά του Μαδαμή, μόνο τον Παυλίνα. Αφού είσαι εσύ μπουκωμένος είναι την ώρα του. Πώς θα είδαμε. Παύλο, ας σου δώκω τα 5 ευρώ μάνα μου να συνεχίσουμε. Ευχαριστώ αεί. Ποιο χιλιάδες ρε, όχι. Μέσα ξαβόξω. Τζόνι, πόση ώρα μπορεί να μας πρίζει αρχίσει και μας πριν να πέσει. Πάει 40 λεπτά, αλλά υπό καλογικές συνθήκες πολέμου μπορεί να πάει παραπάνω.
πάμε για τα φες. Να πάμε, να πάμε. Αυτά και με αυτά.